τιμούμε τα 100 χρόνια μιας εθνικής καταστροφής, η οποία εν τέλει απέβη θετική εξέλιξη για την ελληνική κοινωνία. Όμως, η ανάμνηση των γεγονότων πρέπει να λειτουργεί αναστοχαστικά, να μας οδηγεί να σκεφτόμαστε, να σταθμίζουμε, να κρίνουμε και να προβαίνουμε και στην αναγκαία αυτοκριτική που πρέπει να συνοδεύει τον πολιτικό στοχασμό. Και για να το κάνουμε αυτό, χρειάζεται μια ανάκτηση πραγματικά της ιστορικότητας των πραγμάτων. Έτσι αρχίζω με ένα ερώτημα. Τι σημαίνει για μας σήμερα η Μικρά Ασία? Τι σημαίνει η γιγαντιαία Ασιατική Ήπειρος? Η Μικρά Ασία ως γεωγραφική οντότητα αποτελεί μικρογραφία αυτής της αχανούς ενδοχώρας και το λέει πολύ χαρακτηριστικά αυτό ο μεγάλος Γάλλος ιστορικός ο Φερνάν Μπροντέλ. Η γοητεία του χώρου αυτού και της μακρινής μυστηριώδους ενδοχώρας του, πέρα από τον βιβλικό Εφράτη που την περικλείει ανατολικά, ασκούσε πάντα ισχυρή έλξη στους Έλληνες που κατοικούσαν στις δυτικές ακτές του Αιγαίου. Η έλξη, η πρόκληση, οι ποικίλες προσδοκίες που αναδύονταν από την ανατολική ακτή της Κοινής Θάλασσας εξηγούν τις διαπλοκές και τις σχέσεις τους πολέμους, τον αποικισμό, την διαρκή αμφίδρομη κίνηση που διαρκεί ακόμα και σήμερα μέσα στον χρόνο, στοιχεία τα οποία δημιουργούν μια βαθύτερη οργανική ενότητα μέσα στους αιώνες. Οι παράγοντες αυτοί διαμόρφωσαν τον ελληνικό κόσμο και του προσέδωσαν τον χαρακτήρα που διατρέχει και σφραγίζει την ιστορία του για 3 χιλιετίες μέχρι την τρίτη δεκαετία του 20ου αιώνα. Ένας κόσμος ο οποίος απλώνεται, ζει και δημιουργεί σε 2 υπήρους, στην Ευρώπη και στην Ελάσσονα Ασία. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να θυμόμαστε αυτή την ενότητα του ιστορικού χώρου μέσα στον οποίο δρά ο ελληνισμός. Η αίσθηση αυτή διατρέχει και την ιστορική αυτοσυνείδηση των Ελλήνων. Αποτυπώνεται αρχικά στην ελληνική μυθολογία και αργότερα διατρέχει το πνευματικό βίο της αρχαιότητας, αρκεί να θυμηθούμε ότι το πέρασμα από τον μύθο στο λόγο συντελέστηκε στη Μικρά Ασία με την προσοκρατική φιλοσοφία, με τις απαρχές της ποιητικής δημιουργίας, της επικής ποίησης, της λυρικής ποίησης, με τις απαρχές του σοβαρού θρησκευτικού στοχασμού, τον οποίον εκπροσωπεί ο Ξενοφάνης ο Κολοφόνιος. Όλα αυτά είναι κοινά στοιχεία, εκπορεύονται από τη Μικρά Ασία, γίνονται δεκτά στον ηπειρωτικό κορμό στην δυτική πλευρά του Αιγαίου και δημιουργούν τον αρχαίο ελληνικό κόσμο. Αυτός ο κόσμος, ο μικρασιατικός, του οποίου την δημιουργία δια του ελληνικού αποικισμού μελέτησε ένας μεγάλος ιστορικός, ο Μιχαήλ Σακελαρίου, εν τέλει υπέκυψε στους Πέρσες, στον Περσικό ζυγό, αλλά δεν έχασε ποτέ την επιθυμία της απελευθέρωσης, όπως βλέπουμε στην Ιωνική Επανάσταση το 499, από την αφήγηση του Ηροδότου, όπως βλέπουμε από την συνεχή επιζήτηση της ελευθερίας από τους Μικρασιάτες Έλληνες, από τις αφηγήσεις του Ξενοφόντος, ο οποίος τον 4ο αιώνα αναφέρει ότι οι μικρασιατικές πόλεις ζητούσαν από τους Έλληνες και δι' τους Λακεδαιμονίους ως τους στρατιωτικούς ηγέτες των Ελλήνων να μεριμνήσουν όπως και αυτοί ελεύθεροι ήεν, γράφει ο Ξενοφών στα ελληνικά.
τους απασχολούσε η απελευθέρωση, η οποία ήρθε τελικά με την εκστρατεία του Αλεξάνδρου. Όμως, η ιδέα της ελευθερίας παρέμεινε σημαντική για τους Μικρασιάτες Έλληνες σε όλη την διαδρομή της ιστορίας τους, όπως και για τους Έλληνες του δυτικού μέρους του ελληνικού κόσμου. Ουδέν μείζον εστί ανθρώπης έλυση της ελευθερίας, μας λέει μια επιγραφή από την αρχαία Πριήνη, από τις πόλεις της Ιωνίας. Η απελευθέρωση από τον Αλέξανδρο και η δημιουργία των βασιλείων των διαδόχων, ιδίως του βασιλείου της Περγάμου, και αργότερα η εμφάνιση και των άλλων μικρασιατικών βασιλείων κατά την εποχή των επιγόνων, των βασιλείων του Πόντου, της Καπαδοκίας, της Βυθινίας, υπήρξαν εξελίξεις που συνέτειναν αποφασιστικά στον πληρέστερο εξελληνισμό και του εσωτερικού της Μικράς Ασίας. Αυτή η αχανής χώρα δεν κατοικείτο προφανώς μόνο από Έλληνες, κατοικείτο από πολλούς λαούς, οι οποίοι την ελληνιστική εποχή και κατά την διαδρομή της Ρωμαιοκρατίας εξελληνίστηκαν, προσχώρησαν στην ελληνική παιδεία. Και είναι η εποχή του πολιτισμού των πόλεων, των μεγάλων πόλεων της Μικράς Ασίας, της Περγάμου, της Εφέσου, της Νικομίδιας, της Προύσας, της Συνόπης και της Αμισού βόρεια, η οποία παρήγαγε την πνευματική παρακαταθήκη της όψιμης αρχαιότητας, και μέσα σε αυτή την παρακαταθήκη έγινε φυσικά δεκτός και ο χριστιανισμός. Και πάλι ακούμε τα ονόματα των πόλεων της Μικράς Ασίας στην Αποκάλυψη του Ευαγγελιστή Ιωάννη, με την απαρίθμηση των 7 εκκλησιών της Ασίας, εις Έφεσον και εις Σμύρναν, εις Πέργαμον και εις Θιάτυρα, εις Σάρδης και εις Φιλαδέλφιαν και εις Λαδοδίκιαν. Αυτός είναι ο πολιτισμός των πόλεων που δημιουργεί το πέρασμα από την όψιμη αρχαιότητα προς την μεσαιωνική χιλιετία. Και αυτός ο ελληνικός κόσμος αποτέλεσε το υπόβαθρο και τον κεντρικό κορμό της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, από την εποχή που η πρωτεύουσα μεταφέρθηκε στη Νέα Ρώμη το 330 και για σχεδόν ολόκληρη την επόμενη χιλιετία. Αυτή η χιλιετία θα μπορούσε με πολλές έννοιες να θεωρηθεί η μακρά εποχή της μεγάλης δόξας του μικρασιατικού ελληνισμού. Μια πραγματική εποπτεία δημιουργίας και αγώνων, με γενικότερη σημασία και βαρύτητα τόσο για τον πολιτισμό των μέσων χρόνων στο σύνολό του, όσο και για τη διαχρονία της ελληνικής ιστορίας. Να μου επιτρέψετε να υπενθυμίσω μερικά πράγματα για να καταστούν σαφέστεροι αυτοί οι ισχυρισμοί. Η Μικρά Ασία, από την Βυθινία, βορειοδυτικά, που είναι η άμεση ενδοχώρα της Κωνσταντινούπολης, ως τον Πόντο και την Καπαδοκία στο κέντρο, από τον 6ο έως τον 11ο αιώνα αποτελεί κυρίως αυτό τον κόσμο που ονομάζουμε Βυζάντιο, την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, σε μια εποχή που η ελληνική Χερσόνησος κατακλείζεται από τις επιδρομές των λαών του Βορρά που κατεβαίνουν προς τις θερμές θάλασσες. Στην κοιτίδα αυτή του βυζαντινού πολιτισμού άνθησε η τέχνη και η λογοτεχνία του χριστιανικού κόσμου, όπως μαρτυρούν τα υπέροχα μνημεία της Καπαδοκίας. Το ξέρετε όλοι όσοι έχετε επισκεφθεί την Καπαδοκία. Τα διάσπαρτα μεσαιωνικά μνημεία του Πόντου, τα οποία καταγράφηκαν από τον καθηγητή Άνθονι Μπράιερ σε πραγματικά μια μνημειοδεστάτη συμβολή στην αποτύπωση της βυζαντινής παρουσίας στις περιοχές αυτές. Και άλλα σπουδαία μνημεία σε άλλα σημεία της Χερσονήσου, στην Νίκαια, στην Πέργαμο, στα Μύρα,
όσα βέβαια επέζησαν από τις καταστροφές. Πολλά μνημεία δεν επέζησαν. Στη Μικρά Ασία επίσης συντελείται η σύνθεση του ελληνικού και του χριστιανικού πνεύματος τον 4ο αιώνα στη θεολογική και κοινωνική σκέψη των μεγάλων πατέρων της Καπαδοκίας, με τους οποίους συνδιαλέγεται όλη η μεταγενέστερη πατερική σκέψη σε Ανατολή και Δύση. Και αυτή είναι η πατερική σκέψη, η σκέψη των πατέρων του 4ου αιώνα. Στη Μικρά Ασία ακόμα συντελείται η άμυνα της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας κατά της ασιατικής επιθετικότητας που αντιπροσώπευαν οι Πέρσες και οι Άραβες μεταξύ του 7ου και του 10ου αιώνα. Το Βυζάντιο, για να αμυνθεί, εισήγαγε στον μικρασιατικό χώρο την πολιτική και στρατιωτική οργάνωση των θεμάτων. Η αμυντική προσπάθεια στη Μικρά Ασία στερέωσε το σύνορο της αυτοκρατορίας στον Εφράτη. Ενώ στην Ευρώπη τον 11ο αιώνα η αυτοκρατορία έφτασε μέχρι τον Δούναβη. Αυτή την περίοδο ο μεγάλος Γάλλος ιστορικός, ο Γκουστάβ Σουλμπερζέρ, ονόμασε Βυζαντινή Εποπία και από αυτήν εκπορεύθηκε ο παλαιότερος ίσως κύκλος δημόδους επικής ποίησης στην Ευρώπη, τα ακριτικά έπι. Και δεν είναι τυχαίο ότι ένα από τα χειρόγραφα που παρέδωσαν τον κύκλο του Διγενή Ακρίτα, τον επικό κύκλο του Διγενή Ακρίτα, ήταν το χειρόγραφο της Τραπεζούντας. Η ακμή του χριστιανικού ελληνισμού της Μικράς Ασίας των μέσων χρόνων καταγράφεται χαρακτηριστικά και στην εκκλησιαστική γεωγραφία και το δίκτυο των μοναστικών ιδρυμάτων που κάλυπταν τη Χερσόνησο, με την εξαίρεση της Μητροπόλεως Ηρακλείας. Οι πρωτόθρονες Μητροπόλεις του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως ήταν όλες μικρασιατικές. Η Κεσάρια, η Έφεσος, η Χαλκιδόνα, η Κίζικος, η Νικομίδια, η Νίκαια, που αργότερα θα αποτελέσουν τις γεροντικές Μητροπόλεις του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως, όλες στη Μικρά Ασία. Το επικνό δίκτυο των εκκλησιαστικών περιφερειών μαρτυρούσε τη δημογραφική ευρωστία του χριστιανικού πληθυσμού, τον οποίο η Εκκλησία όφιλε να διαπημάνει. Αυτή ακριβώς η δημογραφική ευρωστία τροφοδοτούσε και το εξίσου πυκνό δίκτυο των μοναστικών ιδρυμάτων από την Καπαδοκία, όπου πρωτοεμφανίστηκε ο κοινοβιακός μοναχισμός, ως τα Άγια Όρη της Χερσονήσου, τον Όλυμπο της Βυθινίας και τον Λάτρου της Καρίας, που συνδέονται με την ασκητική βιωτή πολλών Αγίων της Εκκλησίας, και ως τα μοναστικά ιδρύματα του Πόντου, που υπήρξαν οι μόνες εστίες μοναχικού βίου που συνέχισαν αδιάσπαστη τη λειτουργία τους μέχρι τον 20ο αιώνα. Το Άγιον Όρος που γνωρίζουμε σήμερα ουσιαστικά προέκυψε τον 10ο αιώνα. Τα Άγια Όρη της Μικράς Ασίας υπήρχαν εκεί από πολύ παλαιότερα. Τα πρότυπα του κοινοβιακού μοναχισμού μεταφυτεύθηκαν από τη Μικρά Ασία στη Δύση τον 7ο αιώνα από τον Άγιο Βενέδικτο, ο οποίος συνέταξε την τυπική διάταξη του τάγματος των Βενεδικτίνων, του παλαιότερου μοναχικού τάγματος της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, με βάση τις αντίστοιχες διατάξεις του Μεγάλου Βασιλείου. Αυτά ως προς την γενικότερη σημασία της Μικράς Ασίας για τον πολιτισμό των μέσων χρόνων. Αν στραφούμε στη θεώρηση της σημασίας της Μικρασιατικής Χερσονήσου δια της οπτικής της διαχρονίας της ελληνικής ιστορίας, θα διαπιστώσουμε την κρίσιμη λειτουργία των παλινδρομικών κινήσεων του πληθυσμού μεταξύ των δύο Χερσονήσων, της ελληνικής και της Μικρασιατικής. Κινήσεων οι οποίες στη μακρά ιστορική διάρκεια συμβάλλουν στον εξελληνισμό των δύο περιοχών. Πρώτη κίνηση δημογραφικού εξελληνισμού υπήρξε φυσικά ο ελληνικός απικισμός στη Μικρά Ασία, στον οποίο αναφερθήκαμε. Αρχικά ο απικισμός της Αιωλίδας και της Ιωνίας, από τις οποίες περιοχές εκπορεύθηκε ένα δεύτερο κύμα απικισμού προς την βόρεια ακτή της Μικράς Ασίας, από την οποία εκπορεύθηκε ένα τρίτο κύμα απικισμού
προς τις βόρειες ακτές της Μαύρης Θάλασσας και τις δυτικές ακτές της Μαύρης Θάλασσας, στο δέλτα του Δουνάβεως, τις περιοχές που βιώνουν σήμερα την τραγική μοίρα του πολέμου γύρω από την Αζωφική θάλασσα, που μας θυμίζει και ένα χωρικό από τον Προμηθέα του Εσχύλου. Αντίστοιχης κρισιμότητας και ειδικού βάρους πληθυσμιακές κινήσεις αντίστροφης φοράς συντελούνται κατά τους μέσους χρόνους, αρχικά τον 9ο αιώνα. Οπότε με πρωτοβουλία της αυτοκρατορίας μετακινήθηκαν μικρασιατικοί πληθυσμοί προς την ηπειρωτική Ελλάδα, ως στοιχεία επανεξελληνισμού της ελληνικής Χερσονήσου, της οποίας ο εθνολογικός χαρακτήρας είχε αλλοιωθεί λόγω της εκτεταμένης εγκατάστασης αλλόγλωσσων πληθυσμών εξαιτίας των επιδρομών εκ βορρά. Οι βυζαντινές ενέργειες επανεξελληνισμού της ελληνικής Χερσονήσου αποτελούσαν όντως ιδιοφυείς στρατηγικές των αυτοκρατόρων Νικηφόρου του Πρώτου, όχι του Φωκά, τον πρώιμο 9ο αιώνα και αργότερα του Βασιλείου του Δευτέρου τον 11ο. Η έξοδος μικρασιατικών πληθυσμών προς τη Θράκη και την νοτιότερη Ελλάδα εξαιτίας της πίεσης των τουρκομανικών επιδρομών αργότερα τον 14ο αιώνα συνετέλεσε περαιτέρω στην ενίσχυση του εξελληνισμού της ελληνικής Χερσονήσου, όπως αναλυτικά παρουσιάζει σε μια σημαντική μελέτη της η κυρία Αρβελέρ. Ας προσθεθεί στο σημείο αυτό ότι η αντίστροφη κίνηση που παρατηρείται τον 18ο και ιδίως τον 19ο αιώνα από την ηπειρωτική Ελλάδα και μάλιστα μετά την ανεξαρτησία της Ελλάδος καθόρισε τον μαζικό εξελληνισμό των δυτικών περιοχών της Χερσονήσου. Όλες αυτές οι περιοχές μιλούν ουσιαστικά τα ιδιώματα των ελληνικών νησιών, γιατί η κίνηση του πληθυσμού τώρα φέρνει τους κατοίκους της Λέσβου, της Χίου, της Σάμου και της Δωδεκανήσου στις απέναντι ακτές. Η τελευταία βέβαια παλινδρομική δημογραφική κίνηση υπήρξε η έξοδος του ελληνικού πληθυσμού που συντελέστηκε με την ανταλλαγή των πληθυσμών στα έτη 1923 έως 25 και η αντίστοιχη έξοδος του μουσουλμανικού πληθυσμού της Ελλάδος προς την Τουρκία. Η παρακμή του μικρασιατικού ελληνισμού επήλθε ως η σημαντικότερη συνέπεια της ήττας των Βυζαντινών στρατευμάτων στη μάχη του Μαντζικέρτ στην Αρμενία, στα βάθη κάπου εκεί, το 1071. Αποτέλεσμα των εισβολών των Τουρκομάνων και της απώλειας των ανατολικών και κεντρικών περιοχών της Χερσονήσου από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία υπήρξε η σταδιακή εθνολογική μεταμόρφωση, από την οποία προέκυψε ο εκτουρκισμός της Μικράς Ασίας. Μεγάλο μέρος του πληθυσμού στο εσωτερικό εξισλαμίστηκε και τελικά τουρκοφώνησε, ενώ στις δυτικότερες περιοχές, όπως είπαμε, η έξοδος αλλεπάλληλων ρευμάτων προσφύγων υπό την πίεση των επιδρομών, ιδίως κατά τον 14ο αιώνα, δημιούργησε δημογραφικά κενά, τα οποία καλύφθηκαν από μουσουλμανικούς. Έχει μελετηθεί σε μια πραγματικά μνημειώδη και ανεκτήμητη μελέτη από τον Σπύρο Βριώνη, του οποίου η συμβολή για την κατανόηση των επιβιώσεων του βυζαντινού ελληνισμού στη Μικρά Ασία κατά τους νέους χρόνους είναι πραγματικά κάτι για το οποίο του οφείλουμε αιώνια ευγνωμοσύνη. Όλοι εμείς οι μελετητές αυτών των φαινομένων. Οι επιβιώσεις αυτές του βυζαντινού ελληνισμού στην Μικρά Ασία πλέον κατά την περίοδο της τουρκικής επιβολής στην περιοχή συνδέονται κατά κύριο λόγο με την παρουσία στη Μικρά Ασία των δύο βυζαντινών κρατών που προέκυψαν μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Σταυροφόρους το 1204, της Αυτοκρατορίας της Νικαίας, με κέντρο την Νίκαια εδώ, και της Αυτοκρατορίας των Μεγάλων Κομνηνών της Τραπεζούντος με πρωτεύουσα στην βορειοανατολική ακτή της Χερσονήσου. Τα δύο αυτά κράτη του μεσαιωνικού ελληνισμού εξασφάλισαν προστασία στον ελληνόφωνο χριστιανικό αγροτικό πληθυσμό.
σε εποχές κατά τις οποίες η υπόλοιπη Χερσόνησος είχε περάσει υπό την εξουσία μουσουλμανικών κρατών, όπως το Σουλτανάτο του Ρουμ, εδώ στο Εικόνιο, όλη αυτή η κεντρική περιοχή του Σουλτανάτου του Ρουμ, και τα ποικιλώνυμα Εμιράτα στα δυτικά. Χάρη στην παρουσία των δύο μεσαιωνικών κρατών, της Αυτοκρατορίας της Νικαίας και της Αυτοκρατορίας της Τραπεζούντος, συντελέστηκε η μετάβαση στους κόλπους της χριστιανικής κοινωνίας, η οποία είχε επιβιώσει στη Χερσόνησο προς τον νέο ελληνισμό ως εθνοτική κοινότητα. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι οι πυκνότερες εγκαταστάσεις αγροτικού πληθυσμού στη Μικρά Ασία που επεβίωσαν μέχρι το 1922, 23, 24 είναι ακριβώς στην Βυθινία και στον Πόντο. Η Αυτοκρατορία των Μεγάλων Κομνηνών στην βορειοανατολική Μικρά Ασία εξασφάλισε την επιβίωση και τη συνεχή παρουσία μέχρι τον 20ο αιώνα μιας πολυπληθούς χριστιανικής κοινότητας, κατεσπαρμένης σε μια τεράστια έκταση κατά μήκος των παραλίων της Μαύρης Θάλασσας και στους ορεινούς όγκους των Ποντιακών Άλπαιων και ακόμη πιο βαθιά στο εσωτερικό στις περιοχές των πηγών του Τίγρη και του Εφράτη. Η κοινότητα αυτή του ποντιακού ελληνισμού προσδιοριζόταν από την ιδιότυπη αρχαιοπρεπή ελληνική της γλώσσα, που είχε συντηρηθεί από την εποχή του αρχαίου απικισμού στην περιοχή και στην αυγή του 20ου αιώνα ομιλείτο σε περισσότερους από 1000 οικισμούς, αλλά και στην ποντιακή διασπορά σε όμορες περιοχές της Μικράς Ασίας. Ο Πόντος αποτελούσε ένα πράγματι εντυπωσιακό φαινόμενο εθνολογικής συνέχειας και συνοχής, παράγοντες που καθόρισαν τον δυναμισμό και τα επιτεύγματα της τελευταίας περίοδου της ζωής του ποντιακού ελληνισμού στις αρχαίες του Κιτίδες. Ξεχασμένες στα μετώπιστε. Στην Καπαδοκία. Βαθιά στο εσωτερικό της Μικρασιατικής Χερσονήσου επιβίωσαν μερικές ακόμη χριστιανικές κοινότητες εγκατεσπαρμένες ιδίως στην Καπαδοκία, ευάριθμες σε όμορες περιοχές, τη Λικαονία, τη Φρυγία, τη Γαλατία, την Πισιδία και νότια στις παραθαλάσσιες περιοχές, στην Κιλικία, την Παμφιλία, τη Λυκία. Οι πλήστες από τις κοινότητες αυτές είχαν τουρκοφωνήσει με την εξαφάνιση της ελληνικής παιδείας. Συντήρησαν όμως την ταυτότητά τους στους κόλπους της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Η γλωσσική ταυτότητα όσων κοινοτήτων είχαν διατηρήσει την ελληνική γλώσσα στα τοπικά ιδιώματα, ένα φαινόμενο γλωσσικής επιβίωσης πραγματικά καταπληκτικό. Ανακαλύφθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα από τον Άγγλο-ελληνιστή γλωσσολόγο τον Ρίτσαρντ Ντόκινς, ο οποίος με ένα καραβάνι από μουλάρια πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο περιήρχεται τις ελληνικές κοινότητες του εσωτερικού της Μικράς Ασίας, ιδίως στην Καπαδοκία, καταγράφοντας τα ελληνικά ιδιώματα. Ελληνικά γλωσσικά ιδιώματα είχαν επιβιώσει μέχρι την έξοδο του 1923-25 σε 32 από τις 81 ορθόδοξες κοινότητες στην Καπαδοκία, στη Σίλη, μια πολύχνη έξω από το Εικόνιο, που τώρα είναι κέντρο φωτογραφίας νεονύμφων έξω από την τοπική εκκλησία. Στις κομοπόλεις Μάκρη και Λιβύση της Λυκίας. Η ακρότατη νοτιοανατολική απόλυξη του δικτύου της ελληνικής γλώσσας στην Μικρά Ασία εντοπιζόταν στα Φάρασα της Καπαδοκίας, σε μια τελείως απρόσιτη περιοχή μέσα στην οροσειρά του Αντιταύρου. Ο Ταύρος είναι η οροσειρά αυτή απέναντι από την θάλασσα της Κιλικίας, και ο Αντίταυρος, που είναι ουσιαστικά το φυσικό όριο της Μικράς Ασίας νοτιοανατολικά, έδωσε καταφύγιο σε αυτή την αετοφολιά της ελληνικής γλώσσας, που έζησε εκεί μέχρι το 1925. Η εθνογραφία και η μουσική των κοινοτήτων της Μικράς Ασίας
βρέθηκαν στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος της ιδρύτριας του Κέντρου Μικρασιατικών Σπουδών, Μέλπος Λογοθέτη Μερλιέ, στην πραγματικά επική προσπάθεια καταγραφής της προφορικής ιστορίας του μικρασιατικού ελληνισμού. Και αυτό είναι ένα έργο για το οποίο πραγματικά η σύγχρονη Ελλάδα 100 χρόνια μετά οφείλει ανεκτήμητη ευγνωμοσύνη στην Μέλπο Μερλιέ. Χωρίς την προσπάθεια της Μέλπος Μερλιέ, μια προσπάθεια απολύτως της ιδιωτικής πρωτοβουλίας, θα είχε χαθεί οριστικά η γνώση μας του μικρασιατικού ελληνισμού. Αυτός ήταν ο ελληνικός κόσμος που είχε επιβιώσει στη Μικρά Ασία και κατόρθωσε μέσα σε όλες τις ιστορικές περιπέτειες να φτάσει στους αιώνες της νεωτερικότητας. Η νέα εποχή που συνδέεται με την επιβολή της Οθωμανικής εξουσίας σε ολόκληρη τη Χερσόνησο, από τον 15ο αιώνα και εξής, επεφύλασε αξιοσημείωτες εναλλαγές στην ελληνική παρουσία στη Μικρά Ασία. Μετά την παρακμή και την πτώση του μεσαιωνικού ελληνισμού και τον εκτουρκισμό της Χερσονήσου, που σφραγίστηκε με την άλωση της Τραπεζούντος το 1461 και την κατάλυση του τελευταίου μεσαιωνικού ελληνικού κράτους, η Μικρά Ασία μεταβλήθηκε σε πρωταρχική κοιτίδα της τουρκικής εθνολογικής συνιστώσας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Από τον 18ο αιώνα και εξής πάντως, νέες παλινδρομικές κινήσεις άρχισαν να επαναφέρουν τον ελληνισμό στις δυτικές περιοχές της Χερσονήσου. Αλλεπάλληλα κύματα μετακινήσεων από την ηπειρωτική Ελλάδα, αλλά ιδίως από τα νησιά του Αιγαίου, όπως προανέφερα, επανέφεραν το ελληνικό στοιχείο στη Μικρά Ασία και δημιούργησαν τις συμπαγείς εγκαταστάσεις των δυτικών και νοτιοδυτικών περιοχών, στην Μυσία Βόρεια, την Αιωλίδα, την Ιωνία, την Καρία, μέχρι τις περιοχές εδώ της νότιο-δυτικής γωνίας της Μικράς Ασίας. Αυτός υπήρξε ο τελευταίος ελληνισμός της Μικράς Ασίας, όπως τον αποκάλεσε ο συνιδρυτής του Κέντρου Μικρασιατικών Σπουδών, Οκτάβιος Μερλιέ. Ο τελευταίος ελληνισμός υπήρξε φορέας και πρωταγωνιστής μιας ακόμη λαμπρής εποχής στη μακρά ιστορία της ελληνικής παρουσίας στην ανατολική πλευρά του Αιγαίου. Μητροπόλης της λαμπρής αυτής περίοδου, η οποία στην κορύφωσή της συνέπεσε με τις ελπίδες και τις υποσχέσεις της εποχής των Οθωμανικών μεταρρυθμίσεων κατά τον 19ο αιώνα. Υπήρξαν η Σμύρνη και η Τραπεζούντα. Η Σμύρνη ως σημαντικός λιμενικός και εμπορικός κόμβος ολόκληρης της Μεσογείου και τόπος συναντήσεων εθνοτήτων και πολιτισμών, καθιστά αισθητή την ιστορική παρουσία της ήδη τον 17ο αιώνα. Όπως μαρτυρείται μεταξύ αρκετών άλλων πηγών από τον Άγγλο πρόξενο στη Σμύρνη Πολ Ρικό, ο οποίος μεταξύ άλλων έργων έγραψε και μια σημαντικότατη μελέτη για την κατάσταση της ελληνικής εκκλησίας, όπως ονομάζει Greek Church, την εποχή του. Η συρροή ελληνικού πληθυσμού στην Ιωνική Μητρόπολη συντελείται ιδίως τον 18ο αιώνα, περιλαμβανομένων και κυμάτων φυγάδων από την Πελοπόννησο μετά την αποτυχία της εξέγερσης των Ορλοφικών το 1770 και γιγαντώνεται τον 19ο αιώνα, μετά μάλιστα την επίτευξη της ελληνικής ανεξαρτησίας. Οι νέοι ελληνικοί πληθυσμοί που σειραίουν στη Σμύρνη περιλάμβαναν επίλυδες από τα νησιά, αλλά και επίλυδες από το εσωτερικό, κυρίως από την Καπαδοκία. Αυτές οι κινήσεις δημιούργησαν την ελληνική Σμύρνη των χρόνων της Μεγάλης Ακμής, τη Σμύρνη του κοσμοπολιτισμού, αλλά και της εθνικής έξαρσης. Η Τραπεζούντα αντίστοιχα, πόλης των Εντιόα Αρίστη και οφθαλμός συμπάσης Ασίας, κατά τον Βυζαντινό εγκομιαστή της Ιωάννη Ευγενικό, αναπτύχθηκε από τον 17ο αιώνα ως σταθμός στον δρόμο του μεταξιού και ως εστία εκκλησιαστική, πνευματική και οικονομική του ποντιακού κόσμου και της ασιατικής του ενδοχώρας. Οι ιστορικές διαδρομές αυτού του κόσμου, του ποντιακού ελληνισμού,
ευτύχησαν μετά τη συμφορά να αποτελέσουν το αντικείμενο ενός εντυπωσιακού πραγματικά ιστοριογραφικού προγράμματος, το οποίο επιτέλεσε ο Μητροπολίτης Τραπεζούντος Χρύσανθος, αργότερα και Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και μέλος της Ακαδημίας Αθηνών, στο έργο του «Ιστορία της Εκκλησίας Τραπεζούντος», που δεν είναι απλώς ιστορία της Εκκλησίας, είναι ιστορία του πόντου από τα αρχαία χρόνια μέχρι τον 20ο αιώνα. Και το έργο αυτό της μελέτης του πόντου συνεχίστηκε από τον χαλκέντερο ερευνητή Οδυσσέα Λαμψίδη. Με επίκεντρο τις δύο αυτές Μητροπόλεις και ως σταθερό σημείο αναφορά στην Κωνσταντινούπολη σημειώθηκε η άνθηση του μικρασιατικού ελληνισμού στη διαδρομή του 19ου και τις απαρχές του 20ου αιώνα. Η ακμή είναι ορατή στη δημογραφική ανάπτυξη, στην αξιοσημείωτη αύξηση του πληθυσμού, ιδίως στις επαρχίες της Δυτικής Μικράς Ασίας και στον Πόντο, στην οικονομική δραστηριότητα, ιδίως όμως στην ανάπτυξη της παιδείας. Η αύξηση του πληθυσμού είχε άμεσες επιπτώσεις και στην εκκλησιαστική οργάνωση, με την ίδρυση πολλών νέων ή την ανίδρυση πάλι ποτέ διαλαμψασών Μητροπόλεων και Επισκοπών του Οικουμενικού Πατριαρχείου στον Μικρασιατικό χώρο, ώστε να καλυφθούν οι ανάγκες της διαπίμασης του αυξανόμενου χριστιανικού λαού. Και έτσι έχουμε στην εκκλησιαστική ιστορία το φαινόμενο των Μητροπόλεων του ενός Μητροπολίτη, γιατί ιδρύθηκαν στην αρχή του 20ου αιώνα και αυτός ο πληθυσμός μαζί με τους Μητροπολίτες τελικά έγιναν ανταλλάξιμοι και ορισμένοι εξ αυτών, όπως ο Μητροπολίτης Κιδωνιών Γρηγόριος μαρτύρησε στην Μητρόπολη του. Η εκκλησιαστική αναδιοργάνωση είχε τις επιπτώσεις της και στον χώρο της παιδείας, με εκπαιδευτικές πρωτοβουλίες των κατατόπους εκκλησιαστικών αρχών, πρωτοβουλίες που περιλάμβαναν ακόμη και την ίδρυση ενός ανώτερου ιεροδιδασκαλίου στην Καπαδοκία, στη Μονή Φλαβιανών. Είναι σήμερα στρατιωτική βάση, βλέπει όμως κανείς απ' έξω από τις στρατιωτικές εγκαταστάσεις στο βάθος τον τρούλο του ναού του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, όπου στεγαζόταν η Μονή. Προϋπόθεση βεβαίως των σχετικών πρωτοβουλειών, όπως προανέφερα, ήταν η ελευθερία και η ανοχή που εξασφάλισαν στις μη μουσουλμανικές μειονότητες οι μεταρρυθμίσεις στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, μια παροδική στιγμή ελπίδων και διαφωτισμού για όλους τους λαούς της Αυτοκρατορίας, που εκφράστηκε με την εισαγωγή του Οθωμανικού Συντάγματος το 1876. Για τους Ρωμιούς υπηκόους πάντως, οι νέες δυνατότητες, ενισχυμένες σημαντικά και από τα μεγάλα οικονομικά επιτεύγματα, τα οποία επίσης ευνόησαν οι μεταρρυθμίσεις, διέθεταν ένα ισχυρό θεμέλιο στις μακραίωνες παραδόσεις του γένους. Δεν ήταν κάτι πρωτόγνωρο ή ριζικά διαφορετικό. Ήταν δραστηριότητα η οποία συνετελείτο σε μεγαλύτερη κλίμακα, συνεχίζοντας παλιότερες παραδόσεις. Οι παραδόσεις του γένους κατά τους αιώνες της δουλείας υπήρξαν η ορθόδοξη χριστιανική πίστη και τα ελληνικά γράμματα. Οι παράγοντες αυτοί προσδιορίζαν την ταυτότητα του γένους, τη συνοχή του οποίου διαφύλαται η συλλογική ζωή στους κόλπους της Εκκλησίας. Η παιδεία, δια της οποίας λειτουργούσε η παράδοση των ελληνικών γραμμάτων, υπήρξε το αντικείμενο της συνεχούς μέριμνας της Εκκλησίας. Πάνω σε αυτό το θεμέλιο οικοδομήθηκε σε ευνοϊκότερους καιρούς ο διαφωτισμός, που έφερε τα πνευματικά μηνύματα της νεωτερικότητας στη ζωή του γένους. Στις Μητροπόλεις του Μικρασιατικού Ελληνισμού λειτουργούσαν σημαντικά εκπαιδευτικά ιδρύματα, δια των οποίων εγκοινωνίζονταν οι νεότερες γενναίες στις παραδόσεις του γένους, το περίφημο φροντιστήριον, το οποίο είχε ιδρύσει στην Τραπεζούντα ο Σεβαστός Κιμηνίτης το έτος 1682, τέλος του 17ου αιώνα. Δημιουργείται μια ανώτερη σχολή στην Τραπεζούντα. Και η Ευαγγελική Σχολή, η οποία ιδρύθηκε το 1733 από προεστούς της Σμύρνης, αναβαθμίζοντας ένα παλαιότερο σχολείο, το οποίο είχε ιδρύσει ο Μητροπολίτης Σμύρνης Ανανίας το 1717. Τα δύο αυτά ιδρύματα υπήρξαν οι κυριότεροι πυλώνες της ελληνικής παιδείας στη Μικρά Ασία, που αποτέλεσαν τις τροφούς σχολές της ηγεσίας όχι μόνο του μικρασιατικού ελληνισμού, αλλά μαζί με μερικές ακόμη εστίες εκπαίδευσης ολόκληρου του υπόδουλου γένους. Και εδώ
Θα πρέπει να ανακαλέσουμε αυτό που είπα στην αρχή, ότι η ελληνική ιστορία αναπτύσσεται σε δύο κόσμους, ευρωπαϊκό και ασιατικό, σε μια ενότητα πολιτισμική. Και οι αιστείες αυτές της παιδείας της Μικράς Ασίας δεν αφορούν μόνο τις μικρασιατικές κοινότητες, αφορούν όλο τον ελληνισμό που σπουδάζουν τα παιδιά του σε αυτά τα σχολεία. Στην υποδομή αυτή θεμελιώθηκαν οι περαιτέρω εξελίξεις στον χώρο της παιδείας στη Μικρά Ασία. Η σημαντικότερη από αυτές υπήρξε τις εξελίξεις. Η υποδοχή του διαφωτισμού στις σχολές της Σμύρνης με την ίδρυση του Φιλολογικού Γυμνασίου το 1809 και στην Ακαδημία των Κιδωνιών, μιας αμιγώς σχεδόν ελληνικής πόλης, που αναπτύχθηκε στις ακτές της Αιωλίδας από το δεύτερο ήμιση του 18ου αιώνα και εξής, ως ακμαία πραγματικά κοιτίδα και μαρτυρία των πνευματικών δυνατοτήτων του ελληνισμού. Εδώ. Πέρα από την εκπαίδευση, η ελληνική παιδεία με την ευρύτερη έννοια του πνευματικού πολιτισμού γνώρισε πολλές ακόμη εντυπωσιακές πραγματώσεις στη Μικρά Ασία, πάντοτε με επίκεντρο τη Σμύρνη, στη διαδρομή του 19ου αιώνα. Οι πραγματώσεις αυτές σημειώθηκαν κυρίως στην εκδοτική δραστηριότητα με την εμφάνιση μεταξύ του έτους 1832, ακριβώς το τέλος της Ελληνικής Επανάστασης, έως το 1922, 2.375 ελληνικών εκδόσεων, βιβλίων, περιοδικών, φυλαδίων και άλλων εντύπων από τα ελληνικά τυπογραφεία της Σμύρνης. Η Ιωάννα Πετροπούλου έχει πρόσφατα μελετήσει αυτό το καταπληκτικό πολιτιστικό φαινόμενο. Στον τομέα του τύπου, με τη συστηματική έκδοση σημαντικών εφημερίδων όπως η Αμάλθεια, συνεχής έκδοση από το 1838 μέχρι το 1922 και δυστυχώς αυτής της τόσο σημαντικής εφημερίδας δεν σώζεται πουθενά στον κόσμο ένα πλήρες σώμα, γιατί ποτέ δεν συνελέγησαν τα έντυπα του εκτός Ελλάδος ελληνισμού από τους θεσμούς του ελληνικού κράτους. Στον τομέα τέλος της ανάπτυξης μιας ζωηρής διανοητικής ζωής και την καλλιέργεια της λογοτεχνίας και της τέχνης, η Σμύρνη είναι μια μεγάλη κοιτίδα και εστία ελληνικής πνευματικής και καλλιτεχνικής δημιουργίας μέχρι το 1922. Όλα αυτά τα στοιχεία θα μπορούσαν να αποκλειθούν ένας καθυστερημένος διαφωτισμός που δεν περιοριζόταν φυσικά στη Σμύρνη, τις Κιδωνίες, την Τραπεζούντα, αλλά εκτείνονταν σε πολλές άλλες ακόμα πόλεις, κομμοπόλεις και μικρότερες κοινότητες σε όλη τη Χερσόνησο. Το δεδίκτυο των σχολείων με την ενθάρρυνση της Εκκλησίας αλλά και του ελληνικού κράτους. Ο πρόξενος στη Σμύρνη παρακολουθεί και ασχολείται και γράφει τι γίνεται στα σχολεία. Και στο Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών ετοιμάζομαι την έκδοση των ελληνικών προξενικών εκθέσεων της Σμύρνης από την ίδρυση του ελληνικού προξενείου μέχρι την ελληνική κατοχή της πόλης. Το ελληνικό κράτος και θεσμοί όπως ο Ελληνικός Φιλολογικός Σύλλογος Κωνσταντινουπόλεως και ο Σύλλογος προς Διάδοση των Ελληνικών Γραμμάτων των Αθηνών κάλυπταν με τις δραστηριότητες και την ενίσχυσή τους ολόκληρη τη Μικρά Ασία και έφταναν οι ενισχύσεις αυτές μέχρι τις απόμακρες και απομονωμένες κοινότητες του Πόντου, όπου λειτουργούσαν εκατοντάδες σχολεία, και της Καπαδοκίας, όπου υπήρχαν σχολεία και στις 81 κοινότητες της περιοχής. Και είναι πραγματικά εντυπωσιακό, αν σκεφτεί κανείς την διασπορά των ελληνικών χωριών, ακόμα και στα ορεινά του Πόντου, ότι παντού βρίσκονταν σχολεία, και το ξέρουμε αυτό από τις μαρτυρίες που είναι καταγεγραμμένες στο αρχείο του Κέντρου Μικρασιατικών Σπουδών. Τελειώνω, κύριε Δήμαρχε. Μέσα στο περίγραμμα της πολύμορφης ανάπτυξης και της ευημερίας, ηλικής και πολιτιστικής, αναρρυπίζεται στους κόλπους του μικρασιατικού ελληνισμού και η εθνική ιδέα ως οραματισμός της ελευθερίας. Το όραμα σφυριλατείται και γίνεται αντικείμενο πολύτροπων επεξεργασιών από την εποχή του διαφωτισμού και εντεύθεν. Εκφράστηκε δυναμικά με τη συμμετοχή των Μικρασιατών στην Ελληνική Επανάσταση τη δεκαετία του 1820. Δεν έγιναν εξεγέρσεις στις μικρασιατικές πόλεις, αλλά οι Μικρασιάτες
απάρτησαν την Ιωνική φάλαγγα που πήρε μέρος στους αγώνες στην Ηπειρωτική Ελλάδα. Έφτασε όμως στην κορύφωσή του το εθνικό αίσθημα στη Μικρά Ασία τις τελευταίες δεκαετίες του 19ου και την πρώτη 20ετία του 20ου αιώνα. Οι εκδηλώσεις του εθνικού αισθήματος των μικρασιατικών Ελλήνων χρωματίζουν ζωηρά την πνευματική ζωή της περίοδου και το γνωρίζουμε αυτό και από τις μαρτυρίες της λογοτεχνίας. Προς στιγμή, μέσα στις συγκυρίες του τέλους του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, φάνηκε ότι είχε φτάσει το πλήρωμα του χρόνου. Με την ελληνική απόβαση στη Σμύρνη το 1919 και την Συνθήκη των Σευρών το 1920. Μη σκέφτεστε τι ξέρουμε εμείς τώρα. Να σκεφτόμαστε πώς βιώνονταν αυτές οι συγκυρίες οι διεθνείς στο τέλος μιας μεγάλης αναστάτωσης ολόκληρου του κόσμου με τον Μεγάλο Πόλεμο από τους μικρασιάτες Έλληνες οι οποίοι για δεκαετίες οραματίζονταν την ελευθερία. Τα οράματα και οι προσδοκίες της νεωτερικότητας και η μακραίωνη ιστορική παρακαταθήκη του ελληνισμού της ανατολικής πλευράς του Αιγαίου φάνηκαν ότι έβρισκαν επιτέλους τη δικαίωσή τους. Ακολούθησε σε μια κυριολεκτική ιστορική πραγμάτωση της αριστοτελικής έννοιας της περιπέτειας, δηλαδή της εις το εναντίον των πρατωμένων μεταβολής, η συμφορά και η ανίποτη τραγωδία μιας πολύμορφης, πραγματικά συγκλονιστικής ανθρωπιστικής καταστροφής. Και γι' αυτό πρόκειται για μια ανίποτη ανθρωπιστική καταστροφή η οποία επισφραγίστηκε με την ακόμα μεγαλύτερη παραβίαση των δικαιωμάτων με την επιβολή της υποχρεωτικής ανταλλαγής. Δεν ρωτήθηκαν αυτοί οι άνθρωποι αν ήθελαν να φύγουν ή να μείνουν. Τους είπαν τώρα φεύγετε. Και ήταν κάτι πρωτοφανές στην ιστορία του κόσμου. Είχε προηγηθεί εθελοντική ανταλλαγή μεταξύ Ελλάδος και Βουλγαρίας. Εδώ όμως η ανταλλαγή υπήρξε υποχρεωτική, καταπατώντας κάθε έννοια δικαιωμάτων του ανθρώπου. Τελικά βλέπουμε να λειτουργεί στην εμπειρία του μικρασιατικού ελληνισμού ο δόλος της ιστορίας, ο οποίος φάνηκε να ακυρώνει μια λαμπρή πορεία 3 χιλιετιών ελληνικής παρουσίας στα ανατολικά του Αιγαίου. Όμως, το μέλλον του μικρασιατικού ελληνισμού στην ελεύθερη Ελλάδα, τα είπε και ο πρόεδρος προηγουμένως, μετά τον ξεριζωμό και η μαρτυρία του πολιτισμού του που θα μελετήσουμε αυτό το διήμερο, που τώρα πλέον, 100 χρόνια αργότερα, έχει γίνει καθολικότερα και εγκυρότερα γνωστή όταν ήρθαν οι μικρασιάτες ανταλλάξιμοι ως πρόσφυγες. Σχεδόν τίποτε δεν ήταν γνωστό στην Ηπειρωτική Ελλάδα και στην ελληνική επιστήμη ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι. Ελάχιστοι γνώριζαν την Μικρά Ασία και την ιστορία των κοινοτήτων. Κανένας δεν ήξερε τον Πόντο, πλην των ίδιων των ποντίων λογίων. Το μέλλον λοιπόν επιφύλασε ότι ο δόλος της ιστορίας μπορούσε και να ακυρωθεί. Αυτά τα 100 χρόνια έδειξαν ότι μέσα στη φύση των ανθρωπίνων πραγμάτων υπάρχουν οι δυνατότητες που επιτρέπουν να αναιρεθεί ο δόλος της ιστορίας και να σβήσει το σαρδόνιο χαμόγελό του ενώπιον των ακατάβλητων αντοχών της ανθρώπινης δημιουργικότητας. Και αυτές τις αντοχές έδειξε ο μικρασιατικός ελληνισμός και στην μακραίωνη προϊστορία του στη Μικρά Ασία και στην ιστορία του στην Μητροπολιτική Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ.